είναι δραστικά η περιπέτειά του να είναι σήμερα κοντά μας. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Ελπίδα, να έχετε υγεία και ελπίδα. Ας μετρήσουμε αντίστροφα όλοι μαζί. 10, 9, 8, Yanacak şimdi. Tam zamanında çekiyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Η σημερινή μας εκδήλωση παρουσιάζει την μουσική, το τραγούδι, ο Κώστας Πετράκης και η Δήμητρα Τραγιάννη. Στο μπουζούκι, ο Γιάννης ο Τζακαράκης. Στα πλήκτρα, ο Βαγγέλης ο Μαυροδημητράκης. Στο ντραμ, ο Νεκτάριος ο Καρυφυλάκης. Στην κιθάρα, ο Κυριάκος ο Ηλιάδης και στη λύρα, ο Νίκος ο Λαπαθάκης. Στους λαϊκούς χορούς, έχουμε μαζί το λαογραφικό όμιλο Χανίων και τους φοιτητικούς χορούς, το παραδοσιακό σύλλογο Οψιλορίτης, τους οποίους ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή τους. Τα μπαλόνια που έχουν πετάξει ψηλά είναι προσφορά της κυρίας Πανιωτάκη Τόνιας. Ευχαριστούμε για την προσέλευσή σας και ευχόμαστε σε όλους καλή διασκέδαση. Παρακαλώ με τους μουσικούς.